φόντο και μέσα σε ένα ιδυλιακό τοπίο οι χορευτές έκλεψαν την παράσταση χορεύοντας σε κριτικούς ρυθμούς. Η κριτική παράδοση έδεσε απόλυτα με την άγρια ομορφιά του Ψιλορίτη στα 2.000 μέτρα. Χορέψαμε πάνω στο χιόνι, που ήταν και αυτό κάτι ιδιαίτερο και δεν γίνεται κάθε μέρα, γιατί να χορέψεις πάνω στο χιόνι έχει κάποιες εκπλήξεις σαν έδαφος. Παρ' όλα αυτά το χαρήκαμε, το απολαύσαμε και θέλαμε όλοι αυτοί οι αθλητές που ήρθαν από όλο τον κόσμο και ο κόσμος που ήταν εκεί να βιώσει κάτι αυθεντικό, κάτι κριτικό. Περισσότεροι από 160 αθλητές από 11 χώρες και ξένοι δημοσιογράφοι βίωσαν εκπληκτικές εμπειρίες στον χιονισμένο και κατάλευκο Ψιλορίτη. Ο αγώνας ορειβατικού σκι Πιέρα Κρέτα 2022 πραγματοποιήθηκε για 5η χρονιά στη βόρεια πλευρά του χιονισμένου Ψιλορίτη σε μια διαδρομή που έχει καταχωρηθεί ως μία από τις 100 καλύτερες καταβάσεις στον κόσμο από το National Geographic. Άλλωστε, εμπειρίες όπως αυτές μπορεί να προσφέρει μόνο η Κρήτη. Αυτό που πήραμε από τους ανθρώπους που συμμετείχαν ήταν άπειρος ενθουσιασμός, χαμόγελα, υποσχέσεις ότι θα ξαναέρθουν στο νησί να τρέξουν. Ήταν ενθουσιασμένοι όλοι και με το τοπίο. Πρόκειται για μια πρωτοβουλία που μπορεί να ανοίξει παράθυρο στον χειμερινό τουρισμό και να προσελκύσει φυσιολάτρες και αθλητές από όλο τον κόσμο. Θα σας πω ένα γεγονός που έγινε το 2016. Πολλοί ορειβάτες που έκαναν σκι πήγαν μετά στη θάλασσα. Δεν νομίζω ότι υπάρχει άλλη περιοχή που μπορεί να το κάνουν αυτό, να συνδυάσουν δύο πράγματα. Επίσης, είναι η διάσταση που οι κριτικοί δεν γνωρίζουν ότι μπορούν να κάνουν σκι στην Κρήτη. Για πάρα πολλές δεκαετίες ο κριτικός κοίταζε πάντα προς τη θάλασσα. Πλέον δίνουμε τη δυνατότητα, έτσι ένα όραμα, ώστε να μπορεί ο κόσμος να βλέπει και προς τα βουνά. Οι αγώνες συνδιοργανώθηκαν με την Περιφέρεια Κρήτη στο Φυσικό Πάρκο Ψιλορίτη, τους Δήμους Ανογείων και Μυλοποτάμου και τον ΕΟΤ.